Η απόφασή μου να ασχοληθώ με τα κοινά είναι μια απόφαση ζωής, όπως είναι και η Ηλιούπολη για εμένα. Ως γιατρός γνωρίζω την αξία της ζωής και το πόσο η κοινωνική πολιτική μπορεί να συμβάλλει στην αναβάθμισή της. Για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι γιατρός, χειρουργός μαστού και μεγαλώνουμε με τη σύζυγό μου Εφροσύνη, εκπαιδευτικό σε σχολείο της πόλης, τα δύο μας παιδιά. Κάθε φορά που τα κοιτάζω στα μάτια σκέφτομαι ότι πρέπει να παλέψω κι εγώ για τις επόμενες γενιές. Γιατί θα έρθει η στιγμή που θα με ρωτήσουν «Μπαμπά, εσύ τι έκανες για την πόλη?» Γι' αυτό μπήκα στη μάχη με υποψήφιο δήμαρχο ένα νέο και άφθαρτο άνθρωπο, τον Στάθη Ψηρόπουλο. Ζητώ τη στήριξή σας στις 8 Οκτωβρίου για να εκλεγώ Δημοτικός Σύμβουλος Ηλιούπολης με την παράταξη Πρώτα Ηλιούπολη. Για την πόλη που μας αξίζει, για την πόλη που αξίζει στα παιδιά μας.